Οι άνθρωποι σε αυτή τη χώρα ρισκάρουν τη ζωή τους κρεμόμενοι από ανεμόσκαλες στο κενό, τη στιγμή που άλλοι λατρεύουν ένα ζωντανό κορίτσι ως θεά. Σήμερα θα μιλήσουμε για την πανέμορφη χώρα των Ιμαλαίων, το Νεπάλ. Μείνετε στο τέλος για να μάθετε γιατί οι γυναίκες παντρεύονται όλα τα αδέρφια μιας οικογένειας, γιατί ήδη ζουν στο 2080 και πάρα πολλά άλλα. Το Νεπάλ είναι μια περίκλειστη χώρα της Νότιας Ασίας, τοποθετημένη ανάμεσα σε δύο γίγαντες, την Ινδία και την Κίνα. Η χώρα έχει τη μεγαλύτερη υψομετρική διακύμανση στη γη, ξεκινώντας μόλις από τα 59 μέτρα και φτάνοντας κυριολεκτικά στην κορυφή του κόσμου. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι μέσα στα σύνορά της μπορείτε να βρείτε τροπική ζέστη και ζούγκλες στα χαμηλά, μέχρι αρκτικό ψύχος στα ψηλά. Αφού μιλάμε για την κορυφή του κόσμου, φυσικά γνωρίζετε ότι το Νεπάλ είναι και το σπίτι του περίφημου Everest στα 8.848 μέτρα. Στη τοπική γλώσσα ονομάζεται Σαγκαρμάθα, που σημαίνει η θεά του ουρανού και αποτελεί το όνειρο ζωής για κάθε ορειβάτη. Ενδιαφέρον γεγονός είναι ότι η χώρα έχει μια απίστευτη γεωγραφική πρωτιά, καθώς φιλοξενεί 8 από τις 14 υψηλότερες κορυφές του πλανήτη. Από όσο καταλαβαίνετε, εφόσον όλα αυτά τα βουνά ξεπερνούν τα 8.000 μέτρα, η χώρα είναι η απόλυτη παγκόσμια πρωταθλήτρια της ορειβασίας. Βέβαια, πίσω από κάθε επιτυχημένη ανάβαση στο Everest κρύβεται η περίφημη φυλή των Σέρπα. Έχουν προσαρμοστεί γενετικά να ζουν σε μεγάλα υψόμετρα και χωρίς αυτούς σχεδόν κανένας δυτικός δεν θα μπορούσε να πατήσει στην κορυφή. Αν πάλι κουραστείτε, μπορείτε να κάνετε μια στάση στο ξενοδοχείο Everest View που κατέχει το ρεκόρ Guinness λόγω του ακραίου υψομέτρου του. Βρίσκεται στα 4.000 μέτρα και προσφέρει θέα στο Everest κατευθείαν από το κρεβάτι σας, αρκεί φυσικά να αντέχετε την έλλειψη οξυγόνου. Το 2015 ένας καταστροφικός σεισμός μεγέθους 7,8 ρίχτερ ισοπαίδωσε δυστυχώς ένα μεγάλο μέρος της χώρας. Η δύναμη του χτυπήματος ήταν τόσο τεράστια που μετακίνησε όλο το βουνό του Everest κατά 3 εκατοστά στα νοτιοδυτικά. Παρά το υπερβολικό κρύο και τα χιόνια, στο Νεπάλ δεν κάνουν σχεδόν καθόλου σκι, όπως έχουμε συνηθίσει στις Άλπεις. Τα βουνά είναι τόσο απότομα και ψηλά που προσφέρονται κυρίως για απαιτητική ορειβασία και όχι για χαλαρά σπορ αναψυχής. Το Νεπάλ, εκτός από βουνά, διαθέτει και τεράστιο υδάτινο πλούτο χάρη στους επιβλητικούς παγετώνες και τα ποτάμια των Ιμαλαίων. Αυτό του δίνει το πλεονέκτημα να παράγει μία από τις μεγαλύτερες ποσότητες υδροηλεκτρικής ενέργειας σε όλο τον κόσμο. Γνωρίζετε ότι μία από τις πιο όμορφες λίμνες της χώρας, η Τιλίτσο, βρίσκεται στο ηλικιώδες υψόμετρο των σχεδόν 5.000 μετρών. Τα παγωμένα κρυστάλλινα γαλαζοπράσινα νερά της προσφέρουν ένα από τα πιο μαγικά και απόκοσμα τοπία που θα συναντήσετε ποτέ ως πεζοπόροι. Εκτός από ψηλά βουνά, το Νεπάλ έχει και ένα από τα βαθύτερα φαράγγια του κόσμου, το Κάλι Γκαντάκι. Βρίσκεται ανάμεσα σε δύο γιγάντιες οροσειρές και το βάθος του προκαλεί πραγματικό δέος σε όποιον τολμήσει να το διασχίσει. Εκεί βρίσκεται και το Zip Flyer, ένα από τα πιο ακραία, απότομα και γρήγορα zip lines, εναέριες τροχαλίες σε όλο τον κόσμο. Η κατάβαση αυτή έχει μήκος σχεδόν 2 χιλιόμετρα και η ταχύτητα που αναπτύσσεται πετώντας στο κενό μπορεί να αγγίξει τα 140 χιλιόμετρα. Λίγο χαμηλότερα, στις ζούγκλες του Νότου, που ονομάζονται Τεράι, ζουν μερικά από τα πιο σπάνια ζώα όλου του πλανήτη. Εκεί μπορεί να συναντήσετε την υποεξαφάνιση βασιλική τίγρη της Βεγγάλης και τον Ινδικό ρινόκερο που προστατεύονται με τρομερή αυστηρότητα. Μιας και μιλάμε για σπάνια πλάσματα της φύσης, εκεί ζει και το εντυπωσιακό πουλί Spiny Babbler. Δεν υπάρχει πουθενά άλλο στον κόσμο και αποτελεί το απόλυτο καμάρι όλων των ορνηθολόγων του Νεπάλ. Το εθνικό σύμβολο της χώρας είναι το ροδόδεντρο που όταν ανθίζει χρωματίζει τις πλαγιές των Ιμαλαίων με ένα συγκλονιστικό κόκκινο χρώμα. Οι ντόπιοι μάλιστα συνηθίζουν να τρώνε και να πίνουν τα πέταλά του, φτιάχνοντας χυμούς ή και παραδοσιακά τουρσιά. Μπορεί να ακούγεται απίστευτο, αλλά στα βόρεια της χώρας οι άνθρωποι ρισκάρουν τη ζωή τους κυνηγώντας το περίφημο τρελό μέλι. Κρέμονται σε ανεμόσκαλες στο κενό για να μπορέσουν να το μαζέψουν από τις άγριες μέλισσες, καθώς το συγκεκριμένο μέλι έχει ισχυρές παραισθησιογόνες ιδιότητες. Αν σας αρέσουν οι συναρπαστικοί μύθοι, το Νεπάλ είναι η πατρίδα του θρυλικού ηγέτη, του διάσημου ανθρώπου των Ιμαλαίων. Αν και δεν έχει αποδειχθεί ποτέ επιστημονικά η ύπαρξή του, αποτελεί βασικό κομμάτι της λαογραφίας και των παραμυθιών που λένε οι Σέρπα. Εξερευνώντας αυτά τα βουνά, θα βρείτε και το πιο επικίνδυνο αεροδρόμιο του κόσμου, αυτό της πόλης Λούκλα. Ο διάδρομος προσγείωσης είναι κατηφορικός, αρκετά μικρός, τελειώνει απότομα σε έναν κρεμό και δεν αφήνει κανένα περιθώριο λάθους στους πιλότους. Λόγω του εξαιρετικά δύσβατου εδάφους, η χώρα είναι επίσης γεμάτη με εντυπωσιακές και συχνά τρομακτικές κρεμαστές γέφυρες. Είναι ζωτικής σημασίας για την επιβίωση των κατοίκων, καθώς συνδέουν απομονωμένα χωριά, περνώντας πάνω από ορμητικά ποτάμια. Έτσι, οι μεταφορές των αγαθών στα βουνά γίνονται αποκλειστικά με τα ντόκο, τα χαρακτηριστικά κονικά καλάθια από μπαμπού. Αυτό που πραγματικά εντυπωσιάζει είναι πως οι ντόπιοι κουβαλούν τεράστια βάρη, στηρίζοντας τον ημάντα αποκλειστικά στο μέτωπό τους και όχι στους ώμους.
Γνωρίζετε ότι η σημαία του Νεπάλ είναι η μοναδική στον κόσμο που δεν είναι ούτε τετράγωνη ούτε ορθογώνια. Στην πραγματικότητα αποτελείται από δύο τρίγωνα που συμβολίζουν τις κορυφές των Ιμαλαίων και τις δύο κύριες θρησκείες της χώρας, τον Βουδισμό και τον Ινδουισμό. Ένα ακόμη περήφανο γεγονός για το Νεπάλ είναι ότι αποτελεί μία από τις ελάχιστες χώρες της Ασίας που δεν απικίστηκε ποτέ από Ευρωπαίους. Γι' αυτό το λόγο δεν γιορτάζουν ημέρα ανεξαρτησίας, γιατί πολύ απλά δεν έχασαν ποτέ την ελευθερία τους από ξένους κατακτητές. Επιπλέον η χώρα φημίζεται για τους Γκούρκα, τους θρυλικούς επίλεκτους στρατιώτες που υπηρετούν ακόμη και σήμερα στο Βρετανικό στρατό. Είναι παγκοσμίως γνωστοί για την απίστευτη αντοχή τους στη μάχη και το χαρακτηριστικό κυρτό μαχαίρι τους, το κουκούρι. Παρά τη μακρά ιστορία του, το Νεπάλ έχει ένα από τα νεότερα πολιτεύματα, καθώς η μοναρχία καταργήθηκε μόλις το 2008. Πλέον λειτουργεί ως ομοσπονδιακή δημοκρατία και διαθέτει ένα από τα πιο καινούργια συντάγματα στον κόσμο, ψηφισμένο το 2015. Η κατάργηση της μοναρχίας, ωστόσο, επιταχύνθηκε δραματικά μετά τη σφαγή της βασιλικής οικογένειας το 2001 μέσα στο ίδιο του το παλάτι. Ο πρίγκιπας διάδοχος άνοιξε πύρη κατά τη διάρκεια ενός οικογενειακού δείπνου, επειδή δεν ενέκριναν τη γυναίκα που ήθελε να παντρευτεί. Στη συνέχεια έστρεψε το όπλο στον εαυτό του και παρόλο που έπεσε σε κόμμα, ανακηρύχθηκε τυπικά βασιλιάς για 3 ημέρες μέχρι το θάνατό του. Περιοχές όπως το Μούστακ παρέμειναν αυστηρά κλειστές για τους ξένους μέχρι το 1992, διατηρώντας ανέπαφο έναν αρχαίο πολιτισμό. Ακόμη και σήμερα, η είσοδος εκεί επιτρέπεται μόνο με ειδική και αρκετά ακριβή άδεια, προκειμένου να αποφευχθεί ο μαζικός τουρισμός. Φτάσαμε στη μέση του βίντεο που μπορείτε να κάνετε ένα like και ένα hype για την υποστήριξη και πάμε να συνεχίσουμε. Μπορεί να σας φανεί αστείο, αλλά οι Νεπαλέζοι ζουν κυριολεκτικά στο μέλλον, καθώς το ημερολόγιό τους είναι περίπου 57 χρόνια μπροστά από το δικό μας. Ακολουθούν το παραδοσιακό σεληνιακό ημερολόγιο Bikram Sambat, οπότε για αυτούς βρισκόμαστε ήδη στη δεκαετία του 2080. Ακόμη και η ώρα τους είναι ιδιαίτερη, καθώς το Νεπάλ έχει διαφορά 5 ώρες και 45 λεπτά από την ώρα Greenwich. Αυτή η διαφορά των 15 λεπτών από τη γειτονική Ινδία που είναι συν 5,5 είναι ο τρόπος τους να δηλώνουν περήφανα «Είμαστε αυτόνομοι και δεν ακολουθούμε κανέναν». Αν περιμένετε το Σαββατοκύριακο για να ξεκουραστείτε στο Νεπάλ, αυτό, αγαπητοί φίλοι, είναι μόνο το Σάββατο. Η Κυριακή θεωρείται κανονική εργάσιμη ημέρα, οπότε τα σχολεία και οι δημόσιες υπηρεσίες λειτουργούν κανονικά, ακολουθώντας ένα αυστηρό 6ημερο πρόγραμμα. Πρωτεύουσα και μεγαλύτερη πόλη της χώρας είναι η Κατμαντού με 1,7 εκατομμύρια κατοίκους, ενώ ο πληθυσμός όλου του Νεπάλ ανέρχεται σε περίπου 30. Είναι χτισμένη σε υψόμετρο περίπου 1.400 μέτρων, γεγονός που την κατατάσσει ανάμεσα στις 20 πιο ορεινές πρωτεύουσες όλου του κόσμου. Σήμερα η κοιλάδα του Κατμαντού έχει τόσο πυκνή συγκέντρωση ναών που δικαίως έχει κερδίσει το προσωνύμιο η πόλη των ναών. Σκεφτείτε απλά ότι σε μια μικρή ακτίνα θα βρείτε 7 διαφορετικά συγκλονιστικά μνημεία που προστατεύονται από την UNESCO. Εκεί ζουν κατά κύριο λόγο οι Νεβάροι, οι αυτόχθονες κάτοικοι που δημιούργησαν τη μοναδική αρχιτεκτονική ταυτότητα της χώρας. Οι διάσημες παγόδες και τα περίτεχνα ξυλόγλυπτα παράθυρα που βλέπετε παντού στους δρόμους είναι αποκλειστικά δικό τους δημιούργημα. Στη δεκαετία του 60, το Νεπάλ ήταν ο απόλυτος προορισμός για τους χίπης που έρχονταν οδικώς από την Ευρώπη. Η διάσημη περιοχή, ο δρόμος στο Φρίξ στο Κατμαντού, πήρε το όνομά της ακριβώς από εκείνη την νοσταλγική εποχή της απόλυτης ελευθερίας. Παρόλο που ίσως δεν το περιμένατε, το Νεπάλ είναι η απόλυτη γενέτειρα του Βούδα. Γεννήθηκε ως πρίγκιπας Σιντάρτα Γκαουτάμα στην περιοχή Λουμπίνη, η οποία σήμερα είναι μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς και προσελκύει εκατομμύρια προσκυνητές. Το κέντρο του Θιβετιανού Βουδισμού στη χώρα είναι η τεράστια στούπα Μποντνάδ με τα χαρακτηριστικά δυσδυτικά μάτια του Βούδα. Τα μάτια αυτά κοιτάζουν προς τα 4 σημεία του ορίζοντα, συμβολίζοντας την παντογνωσία και την αέναη επαγρύπνηση. Παράλληλα με τον Βουδισμό, το Νεπάλ είναι μια βαθιά Ινδουιστική χώρα, όπου η Αγελάδα θεωρείται το απόλυτο ιερό εθνικό ζώο. Η σφαγή της απαγορεύεται αυστηρά δια νόμου και θα τις δείτε να κυκλοφορούν ελεύθερα στους δρόμους, ακόμη και στο κέντρο της πρωτεύουσας. Γνωρίζετε ότι στο Κατμαντού βρίσκεται και ο εντυπωσιακός ναός Σουαγιαμπουνάδ, γνωστός και ως ο ναός των Πυθίκων. Εκατοντάδες μαϊμούδες ζουν ελεύθερες εκεί και θεωρούνται ιερές, προστατευόμενες μάλιστα από τους ίδιους τους μοναχούς. Για τους Ινδουιστές, ωστόσο, το πιο ιερό σημείο είναι ο επιβλητικός ναός Πασουπατινάδ, χτισμένος ακριβώς στις όχθες του ποταμού Μπαγμάτι. Εκεί γίνονται δημόσια οι καύσεις των νεκρών σε ανοιχτές εξέδρες, μια ιερή και βαθιά συγκινητική τελετή που συμβολίζει τον κύκλο της ζωής. Στα νότια της χώρας, η πόλη Τζανακπούρ θεωρείται η γενέτειρα της θεάς Σίτα. Ο εντυπωσιακός ναός Τζανάκι Μαντήρ που βρίσκεται εκεί αποτελεί ένα πραγματικό αρχιτεκτονικό αριστούργημα που προσελκύει εκατομμύρια πιστούς. Είναι πραγματικά ελπιδοφόρο ότι το Νεπάλ αποτελεί ένα σπάνιο παγκόσμιο παράδειγμα θρησκευτικής αρμονίας, όπου ο Ινδουισμός και ο Βουδισμός εμπλέκονται εξαιρετικά γλυκά. Πολλοί ναοί είναι αφιερωμένοι και στις δύο θρησκείες και οι πιστοί γιορτάζουν μαζί, χωρίς καμία απολύτως διάκριση.
Στα πλαίσια αυτών των παραδόσεων, στο Νεπάλ λατρεύουν μια ζωντανή θεά, την Κουμάρη, ένα μικρό κορίτσι που επιλέγεται με εξαιρετικά αυστηρά κριτήρια. Ζει απομονωμένη σε παλάτι και θεωρείται ενσάρκωση θεότητας μέχρι να φτάσει στην εφηβεία, όπου και αντικαθιστάται από την επόμενη. Μιλώντας για γιορτές και έθιμα, υπάρχει ένα φεστιβάλ όπου μια ολόκληρη ημέρα είναι αφιερωμένη αποκλειστικά στους σκύλους. Τα σκυλιά εκεί στολίζονται με πανέμορφα λουλούδια, τρώνε εκλεκτά φαγητά για να τιμηθεί η παντοτινή φιλία τους με τον άνθρωπο. Αν βρεθείτε ποτέ εκεί, το παραδοσιακό καλωσόρισμα που θα εισπράξετε είναι το ζεστό ναμαστέ, ενώνοντας τις παλάμες και σκύβοντας ελαφρά το κεφάλι. Αυτό δεν είναι απλά ένα γεια, αλλά κρύβει ένα βαθύ συναίσθημα, καθώς σημαίνει ότι το θεϊκό στοιχείο μέσα μου υποκλίνεται στο θεϊκό στοιχείο μέσα σου. Θα πρέπει όμως να προσέχετε, καθώς το κεφάλι θεωρείται το πιο ιερό μέρος του σώματος, μιας και οι ντόπιοι πιστεύουν ακράδαντα ότι εκεί κατοικεί η ψυχή. Γι' αυτό μην κάνετε ποτέ το λάθος, για παράδειγμα, να χαϊδέψετε το κεφάλι ενός παιδιού στο Νεπάλ, καθώς κάτι τέτοιο θεωρείται τρομερή αγένεια. Ένας άλλος πολύ σημαντικός κανόνας, αυτή τη φορά στο τραπέζι, είναι ότι οι Ναπολέζοι τρώνε πάντα με το δεξί χέρι, καθώς το αριστερό θεωρείται ακάθαρτο. Αποτελεί μεγάλη προσβολή να αγγίξετε το φαγητό ή ακόμη να δώσετε και χρήματα σε κάποιον, χρησιμοποιώντας το αριστερό σας χέρι. Το πιο δημοφιλές φαγητό της χώρας δεν είναι το ρύζι, αλλά τα θρυλικά μόμος, τα οποία μοιάζουν με τα κινέζικα dumplings. Είναι γεμιστά με λαχανικά ή κρέας, σερβίρονται κυριολεκτικά παντού, από πλανόδιους πολίτες μέχρι και ακριβά εστιατόρια. Ωστόσο, η φράση που θα ακούσετε σε κάθε γωνιά είναι το περίφημο Dal Bhat Power 24 ώρες. Αναφέρεται στο καθημερινό θρεπτικό τους γεύμα με ρύζι και φακές, το οποίο τρώνε 2 φορές ευλαβικά την ημέρα για να έχουν αντοχή και δύναμη στα βουνά. Στην κοινωνία του Νεπάλ υπάρχει ένας μοναδικός συγκλονιστικός δεσμός που ονομάζεται μητερή, όπου 2 φίλοι συνδέονται μεταξύ τους με δεσμούς αίματος. Ουσιαστικά γίνονται οικογένεια για πάντα και η σχέση τους θεωρείται πολύ συχνά πιο δυνατή ακόμη και από την ίδια τη συγγένεια εξ αίματος. Από την άλλη πλευρά, στα απομακρυσμένα χωριά των Ιμαλαίων επιβιώνει ακόμη το σπάνιο και παράξενο για μας έθιμο της πολυανδρίας. Μια γυναίκα δηλαδή παντρεύεται όλα τα αδέρφια μιας οικογένειας προκειμένου να μην διασπαστεί η λιγοστή καλλιεργήσιμη γη που έχουν στην κατοχή τους. Εάν ψάχνετε για τέχνη, το Νεπάλ φημίζεται για την τέχνη τάνκα, δηλαδή τους περίπλοκους και εντυπωσιακά λεπτομερείς θρησκευτικούς πίνακες σε ύφασμα. Γνωρίζετε πως η δημιουργία ενός και μόνο πίνακα απαιτεί μήνες σκληρής δουλειάς και πως τέτοια έργα χρησιμοποιούνται παραδοσιακά ως εργαλεία διαλογισμού. Και κλείνουμε με μια υπέροχη φράση που λένε συχνά οι ταξιδιώτες: στο Νεπάλ πας για τα βουνά, αλλά επιστρέφεις για τους ανθρώπους. Από ό,τι φαίνεται, η αυθεντική φιλοξενία και το ζεστό χαμόγελο των κατοίκων είναι τελικά το πιο εντυπωσιακό χαρακτηριστικό αυτής της υπέροχης χώρας. Αυτό ήταν για σήμερα. Like αν σας άρεσε το βίντεο και αν οποιοδήποτε σχόλιο για τον αλγόριθμο. Κυριολεκτικά με μια λεξούλα με βοηθάτε πολύ, κάτι το οποίο εκτιμώ. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μου και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.